Τι κάνεις? Νίνια. Θέλω να σου κάνω ένα κόλπο που έχω δει. Κλείστο. Λοιπόν, γράφω εγώ τώρα. Πες μου το αγαπημένο σου ζώο. Σκυλάκι. Εντάξει, αυτό έχεις γράψει. Κράτα. Να το δω. Όχι. Περίμενε. Κάτσε να γράψω πρώτα. Έγραψα. Πες μου το αγαπημένο σου φαγητό. Ωραία. Πάρ' το και αυτό. Εντάξει, ρε φίλε, αφού τα ξέρεις. Τα ξέρω, περίμενε. Να σκεφτώ τότε. Τι θες να σε ρωτήσω που μπορεί να μην ξέρω. Τι μαμά ρε, μαμά μου είσαι. Τι να... ποιο να σε ρωτήσω. Κάτι μπορεί να μην ξέρω. Χρώμα. Ωραία. Περίμενε. Πες μου αγαπημένο σου τραγούδι, ορίστε που δεν ξέρω, που είναι πολλά. Περίμενα να το γράψω. Πάρ' το βρει. Μια χειροπομβίδα. Ωραία. Άλλη ερώτηση, περίμενα σκεφτώ. Τι να σε ρωτήσω. Αλλά και πάτσε μ' αρέσει. Εντάξει, εγώ φαντάζομαι τι θα πω, τι θα πεις. Λάθος το έκανα. Μαμά, έκανες λάθος ορθογραφικό. Όχι. Έγραψα ένα νησί που σου αρέσει. Είπα λάθος, θα το βρω. Σαντορίνη. Λάθος, έχεις κάνει άλλο. Δεν σου λέω. Πάρει και αυτό. Έλα, γιατί δεν βρίσκω άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, και πες μου ένα βελάκι πώς να κοιτάει. Με το δεξί που γράφω πάντα. Ωραία. Η Σαντορίνη. Με το δεξί, το βελάκι. Αν τα γράψεις μετά. Όχι. Περίμενε. Έλα. Πάρ' τα χαρτάκια όλα, περίμενε. Το βελάκι όμως. Εντάξει, κλέβεις ρε φίλε. Έλα, κλέβεις, εντάξει. Άνοιξε, τα έχω βρει όλα. Ναι, σίγουρα. Τι λέει? Είσαι κλέφτρα. Νούμερο 2. Τα έγραφα πριν μου τα πεις. Είσαι κλέφτρα. Είσαι σωστή. Γιατί σωστή, τι? Είσαι κλέφτρα.